Ladies and gentlemen, students of the 4th Junior High School of Sayers, the moment we've all been waiting for is finally here. Total silence, please. Sit back, relax and get ready for something you've never seen before. Starting in 3, 2, 1. Θα γίνουμε ρεπόρτερ για μία μέρα. Θα πάρουμε συνέντευξη από τα παιδιά της Τρίτης Γυμνασίου. Και οι καθηγητές, μάλλον. Τέλεια, αυτά είναι. Πάμε να δούμε τι θα μας πούνε. Προσδεθείτε. Δήμητρα Τούτσι, ποιος είναι ο πιο μάστερ στο σκονάκι? Η Τερζή. Πρέπει να πω ότι η Νικολέτα. Νικολέτα Τερζή. Ποιος είναι ο πιο μάστερ στο σκονάκι? Ωραία. Ο πιο μάστερ στο σκονάκι είναι σίγουρα η Τούτσι, η Δήμητρα. Η Τούτσι. Εσύ. Δημήτρης Απουτζάκης. Το Παπάζογλου, το Βασίλειο, αυτός είναι σίγουρα. Ποιος είναι πιο μάστερ στα σκονάκια? Η Ευελίνα. Η Ευελίνα. Εσύ φυσικά. Ποιος άλλος? Ποιος? Ρίξτε βίντεο τώρα, το βίντεο ρίξτε. A few years later. Λοιπόν, Σωτήρη, πού βλέπεις το διπλανό σου σε 10 χρόνια? Πιστεύω ο Ανδρέας θα προοδεύσει καλλιτεχνικά στον χώρο της μουσικής. Σε 10 χρόνια πιστεύω πως ο Σωτήρης ακόμη δεν θα έχει αποφοιτήσει από τη σχολή του. Άσε ρε. Βλέπω τον Μιχάλη Μάριο να ασχολείται πολύ καλά με τη ρομποτική. Τον Νικόλα Θεοδωρίδη τον βλέπω περιπτερά στην πλατεία. Τον Σπύρο το βλέπω σαν έναν έμπειρο παλαιστή. Το ρίξε. Βλέπω εμένα και την Ελίνα στον ΟΑΕ Σερών. Δεν έχω δικό. Λοιπόν, Αναστάση, ποια φράση λέξη καθηγητή θα σου μείνει αξέχαστη? Αντώνη. Εργασία και χαρά της κυρίας Νεράτζη. Η εργασία και χαρά της κυρίας Νεράτζη. Το εργασία και χαρά της κυρίας Νεράτζη. Σίγουρα εργασία και χαρά από την κυρία Νεράτζη. Ότι θα βγούμε σε λίγα χρόνια να ψηφίσουν, που λέει ο κύριος Σαμαράς και φοβάται. Το δεν μιλάμε τώρα του κύριου Παρασκευόπουλου. Του κύριου Παρασκευόπουλου η φράση «μη μιλάτε». Το δεν μιλάμε τώρα του κύριου Παρασκευόπουλου. Το μη μιλάτε τώρα του κύριου Παρασκευόπουλου. Τώρα Αθηνά, ποια λέξη ή φράση καθηγητή θα σου μείνει αξέχαστη? Σίγουρα το ευλογημένα της κυρίας Φέλης. Το βρε ευλογημένα που λέει η κυρία Φέλη. Της κυρίας Φέλης τα ευλογημένα μου. Το βρε ευλογημένα της κυρίας Φέλης. Το βρε ευλογημένα της κυρίας Φέλης. Το βρε ευλογημένα της κυρίας Φέλης. Βρε ευλογημένα της κυρίας Φέλης. Ευλόγησα. Μινά, ποια λέξη ή φράση θα σου μείνει στο μυαλό από τους καθηγητές? Ο κύριος Μιχαλάκης όταν ακούει ότι κάποιος ρωτάει την ώρα που λέει -2 βαθμούς. Του κυρίου Μιχαλάκη που λέει 6-7. Θα πέσει η βόμβα του κύριου Λαμπρόπουλου. Λαοπανήγυρη του κύριου Λαμπρόπουλου. Από την κυρία Παπάζογλου ότι το μόνο ζητάμε. Το εου του κύριου Καλογιάννη. Κυρία Σκόνιαρη που κάνει ο Μοντιέ. Μιμήσου έναν εκπαιδευτικό. Θα κάνει τον κύριο Ελευθεράκο. Λοιπόν. Μιμήσου έναν καθηγητή. Θα κάνω τον κύριο Ελευθεράκο που κάνει έτσι. Λοιπόν. Λοιπόν. Μιμήσου έναν εκπαιδευτικό. Θα μιμηθώ τον κύριο Μιχαλάκη. What are you looking at? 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 Ας σου πω σιγά. Μιμήσου έναν εκπαιδευτικό. Θα μιμηθώ την κυρία Κόνιαρη. Ω Μοντιέ, σιλάρα. Μιμήσου έναν εκπαιδευτικό. Θα μιμηθώ τον κύριο Ελευθεράκο. 6-7. 6-7. Θα μιμηθώ τον κύριο Λαμπρόπουλο που λέει «Τι ώρα χτυπάει αυτή η μπουρδα και 25?» Ρε παιδιά, τι ώρα χτυπάει αυτή η μπουρδα και 25 μήπως? Θα μιμηθώ τον κύριο Λαμπρόπουλο. Παιδιά, αυτά εδώ που τα βλέπετε μπορεί να μην σας φαίνονται σημαντικά, αλλά θα τα δείτε μπροστά σας σε όλο το Λύκειο. Όσοι με το καλό πάτε βέβαια. Παιδιά, να σας πω κάτι. Αυτά που βλέπετε στον πίνακα θα τα δείτε και στο Λύκειο. Όσοι βέβαια με το καλό πάτε. Θα κάνω τον κύριο Κουκίδη. Θα μιμηθώ τον κύριο Καλογιάννη. Εου! 5 γύρες, στροφές και μετά τι θέλετε να παίξετε βόλεϊ και ποδόσφαιρο.
Πάμε. Βαδιάχας. Λέω. 5 γύρες διατάσεις και πάρτε μια μπάλα να παίξετε μετά. Θα μιμηθώ την κυρία Νεράτζη. Μην ανησυχείτε, παιδιά μου. Αυτές οι ασκησούλες είναι αξιολάτρευτες. Θα τις αγαπήσετε. Θα μιμηθώ την κυρία Κόνιαρη όταν μας κάνει για όνομα του Θεού. Κάντε πιο εκεί, δεν χωρώ να περάσω. Μιμήσου έναν εκπαιδευτικό. Αχ, την κυρία Φέλη που κάνει. Τώρα ευλογημένα, τώρα θα τη φας την απουσία. Τώρα ρε ευλογημένα, θα τη φάτε την απουσία. Θα μιμηθώ την κυρία Παπάζογλου. Λοιπόν, παιδάκια, τι είχαμε για σήμερα, είχαμε ασκησούλες. Θα μιμηθώ την κυρία Μούσα. Αυτό που λέει το... Παιδιά, η σελίδα 68 είναι σως για τις εξετάσεις. Αν πρέπει να διαβάσετε ένα πράγμα, αυτό θα διαβάσετε. Είναι σως στην 25η. Θέλω να μου πείτε πώς νιώθετε που αποφοιτεί τρίτη γυμνασίου και αν θα σας λείψουμε. Η αλήθεια είναι θα απαντήσω με ένα γνωμικό παλιό που λέει «Ο ζωντανός ο χωρισμός παρηγοριά δεν έχει». Τι σημαίνει αυτό? Η αλήθεια είναι ότι και εμείς δενόμαστε με κάποια παιδιά. Τα αγαπάμε έτσι λόγω συμπεριφοράς, λόγω συμμετοχής, έτσι παρουσίας. Θέλω να μου πείτε πώς νιώθετε που αποφοιτεί η τρίτη γυμνασίου φέτος. Θα σας λείψουμε. Λοιπόν, κύριε Τριαντάφυλλε, ποια είναι η συχνότερη δικαιολογία μαθητών για να καλύψουν το ότι είναι αδιάβαστοι? Έτοιμοι. Η συχνότερη δικαιολογία είναι να πούν τα παιδιά το ξέχασα. Ακούμε πολλά. Η πιο συνηθισμένη το ξέχασα ή είχα να διαβάσω για ένα διαγώνισμα. Αντινίδου, ποια είναι η πιο συχνή δικαιολογία των μαθητών για να μην παραδεχτούν ότι δεν διάβασαν? Νόμισα ότι δεν είχαμε κάποια άσκηση. Δεν σημείωσα σωστά. Άλλαξε το πρόγραμμα. Έστειλα στην ομαδική και δεν μου απάντησε κανένας. Χθες το βράδυ είχα να κάνω κάτι άλλο και δεν πρόλαβα. Ότι δεν πρόλαβαν, ότι ήθελα να διαβάσω για κάποιο μάθημα, παραδείγματος χάρη είχα ένα διαγώνισμα. Συχνά τα παιδιά έχουν μπερδέψει την άλγευρα με τη γεωμετρία. Και λένε, ενώ είχαμε άλγευρα, παράδειγμα, ότι είχαμε γεωμετρία κτλ. Θα πείτε τι πιο σύνηθες να συμβεί. Συνήθως ό,τι έχασαν το βιβλίο και αν είναι περίοδος που δίνουν Δεκέμβριο και Μάιο για lower, ό,τι διάβασαν για τις εξετάσεις του πτυχίου Αγγλικών. Και τα αγγλικά των περισσότερων μαθητών είναι στο επίπεδο... Ή ακόμη καλύτερα... Καθόμαστε κάτω από μια κόκκινη ομπρέλα που γράφει Βεάκι. Beach καλέ, τι δεάκι, λέει beach. Και πού να τα ξέρω εγώ Μάρη, τα beach και τα meets. Μπερδεύτηκαν γιατί νόμιζαν ότι είχαν πληροφορική. Συνήθως οι μαθητές λένε ότι δεν σημείωσα, δεν το ήξερα, δεν είχα βιβλίο. Και τα λοιπά. Δεν πάω στο διαβάζω, αλλά δεν γεννήθηκα. Σήμερα θα πάρουμε συνέντευξη από τα παιδιά της τρίτης τάξης, τρίτης γυμνασίου. Τέλος πάντων, λέξη ή φράση που σου έχει μείνει αξέχαστη από καθηγητή. Μινά, ποια λέξη ή φράση σου έχει μείνει στο μυαλό από τους καθηγητές? Ο κύριος Μιχαλάκης, ο κύριος Μιχαλάκης όταν ακούει την ώρα, όταν... και... Γιάννα, ποιος... Της κυρίας Φέλης φυσικά. Όχι ρε! Λοιπόν, Άννα, ποια λέξη φράση καθηγητή θα... Λόγω της δυναμίας. Λοιπόν, Μαριλένα, ποια λέξη φράση καθηγητή? Ελένη, ξανά, κυρία. Μαριλένα Βελή. Μης. Βελίνη Ταρζή. Μιμής. Τι λέμε? Βρε!